Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Κοινωνία στο κόκκινο. Καλή εβδομάδα, Δευτέρα σήμερα. Καλή εβδομάδα. Και ξεκινάμε την εβδομάδα μας με ένα θέμα πολύ σημαντικό για τη χώρα μας και δεν είναι άλλο από τον τουρισμό. Ο οποίος τουρισμός φέτος δυστυχώς αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα. Η βαριά βιομηχανία της χώρας μας είναι ο τουρισμός. Και πραγματικά μια τόσο όμορφη χώρα που είναι πραγματικά κρίμα να μην έχει τον τουρισμό που της αξίζει, έτσι δεν είναι? Τον τουρισμό που της αξίζει. Μας πληγώνει δηλαδή αυτό το πράγμα. Δυστυχώς έχει τον τουρισμό που της αξίζει. Είπες τη σωστή λέξη, Κατερίνα. Ναι, από την άλλη πλευρά εσύ βέβαια το θέτεις το ζήτημα. Έχει τον τουρισμό που της αξίζει σε σχέση βέβαια με τις εξελίξεις και σε σχέση με τους χειρισμούς που γίνονται από κάποιους ανθρώπους. Και την αστάθεια την οποία αντιμετωπίζει η χώρα μας αυτή τη στιγμή. Η βαριά βιομηχανία που είναι ο τουρισμός βρίσκεται σε μεγάλο αδιέξοδο, καθώς δεκάδες επιχειρηματίες, δεκάδες τουριστικά πρακτορία βρίσκονται σε ένα αδιέξοδο, δεκάδες ακυρώσεις καθημερινά. Ακριβώς. Τα μισά είναι δωμάτια... 800.000 κρατήσεις έχουν ακυρωθεί το τελευταίο 15ήμερο. Τα μισά δωμάτια των ξενοδοχείων είναι άδεια. Έτσι, πρώτη φορά νομίζω σημειώνεται έτσι, τόσο αρνητικό ρεκόρ τουρισμού στη χώρα μας και ιδιαίτερα στα νησιά μας, που εκεί περιμένουν οι άνθρωποι κάθε χρόνο τη συγκεκριμένη εποχή για να βγάλουν κάποια χρήματα, να μπορέσουν να επιβιώσουν, να μπορέσουν να αναπτύξουν ακόμη περισσότερο τις επιχειρήσεις τους. Να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας λοιπόν, όπου θα ασχοληθούμε σχετικά με το θέμα του τουρισμού σε όλη την Ελλάδα, γιατί είναι ένα πολύ πλοκό θέμα βέβαια και πολύ σοβαρό. Ο κύριος Κώστας Μπρεντάνος, πρόεδρος, θα είναι στο Skype. Τουριστικών καταλυμάτων της Κέρκυρας. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε τον κύριο Νίκο Κουγιουμτζή, πρόεδρο καταστημάτων Μοναστηρακίου. Καλησπέρα σας. Γιατί βέβαια στο πρόβλημα του τουρισμού είναι και στο κέντρο της Αθήνας και μαζί σας αυτό θα το συζητήσουμε αναλυτικά στην πορεία. Την κυρία Έλλη Μελέμη, δικηγόρος και ειδική στα θέματα τα εμπορικά, εμπορικολόγος. Ακριβώς. Καλησπέρα σας. Και να πούμε ότι έχουμε και στη σύνδεσή μας, θα είμαστε σε λίγο κοντά, με τον κύριο Κώστα Μπρεντάνο, πρόεδρο Ομοσπονδίας Τουριστικών Καταλυμάτων Κέρκυρας. Να τον εβάλουμε στην κουβέντα μας από τώρα, γιατί είναι πολύ σημαντική η παρουσία του κυρίου Μπρεντάνου, καθώς θα μας δώσει και το σφιγμό που υπάρχει στα ελληνικά νησιά αυτή τη στιγμή. Από την όμορφη Κέρκυρα, βέβαια, απευθείας αυτή τη στιγμή η σύνδεση. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται και στην όμορφη Κέρκυρα? Πολύ ωραία, ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Έχουμε προβλήματα κι εμείς σύμφωνα με αυτά που... Που θα έχουμε και τα αποτελέσματα, φαντάζομαι, των εκλογών μετά. Όχι, δεν έχουμε όχι, αυτή τη στιγμή όχι. Είναι ρευστή η κατάσταση και είναι έντονος ο προβληματισμός και των Ελλήνων επιχειρηματιών και των ξένων tour operators, διότι έχουν στρέψει προς άλλες χώρες το ενδιαφέρον τους οι τουρίστες. Και μάλιστα μιλάμε για τουρίστες από τις παραδοσιακές μας αγορές, όπως είναι η Μεγάλη Βρετανία και η Γερμανία, που εφέτος παρατηρούμε πολύ σημαντική μείωση από αυτές τις δύο αγορές. Δηλαδή, γιατί ποσοστό πτώσης μιλάμε, για να μιλήσουμε και με νούμερα λίγο, να καταλάβουμε το μέγεθος της καταστροφής? Εκείνο που μπορώ να σας πω είναι ότι αυτή τη στιγμή διαπιστώνουμε μία μείωση στις κρατήσεις γύρω στο 30%-35% γενικός μέσος όρος για την Ελλάδα. Οι τιμές έχουν μειωθεί, κύριε Μπρεντάνο, σε σχέση με τα περσινά δεδομένα? Αυτή η μείωση έχει επιφέρει και σημαντική μείωση στην τιμολογιακή πολιτική. Ναι, έχουν μειωθεί σημαντικά. Σε ποια τάξη έτσι? Έχουν μειωθεί σε σημαντικά που πολλές φορές προβληματιζόμαστε αν είναι βιώσιμη η λειτουργία των επιχειρήσεων. Μάλιστα. Εσωτερικός τουρισμός θα υπάρξει καθόλου? Υπάρχουν Έλληνες? Κάθε πέρσι και καλύτερα, λένε οι Έλληνες ξενοδόχοι, που βλέπουν τη φετινή χρονιά να έχει ξεκινήσει εφιαλτικά. Ήδη κάνουν λόγο για το χειρότερο Μάιο όλων των εποχών. Ενώ μέχρι στιγμής οι κρατήσεις στα ξενοδοχεία είναι ελάχιστες, με την πτώση να ξεπερνά το 50% σε σχέση με το 2011. Πέρυσι η πτώση μας είναι 50, κάτι παραπάνω από την πτώση. Οι κρατήσεις μέχρι αυτή τη στιγμή πόσες είναι? Όχι, δεν έχουμε κρατήσεις, ελάχιστες, λίγες και σποραδικές και έχουμε πολλές ακυρώσεις. Η αδυναμία σχηματισμού κυβέρνησης και η συνακόλουθη πολιτική αβεβαιότητα έχει προκαλέσει ανεπανόρθωτο πλήγμα στον τουρισμό. Από την ημέρα των εκλογών και μετά χάνονται καθημερινά 50.000 κρατήσεις, ενώ αρκετές είναι και ακυρώσεις τουριστών που φοβούνται να επισκεφτούν τη χώρα μας εν μέσω κρίσης και αστάθειας. Ξεκινήσαμε άσχημα τη σεζόν, λόγω των γεγονότων, ήρθαν οι εκλογές και η αβεβαιότητα αυτή που υπάρχει στη χώρα μας επηρεάζουν νομίζω τον τουρισμό μας κατά πολύ. Ο κόσμος που θέλει να ταξιδέψει σε μια ξένη χώρα για τουρισμό, νομίζω ότι αυτό έχω καταλάβει όλα αυτά τα χρόνια, θέλει να υπάρχει μια ασφάλεια, να υπάρχει μια ηρεμία στη χώρα και αυτό στη χώρα μας τον τελευταίο καιρό δεν υπάρχει.
βλέποντας τις επιχειρήσεις τους να βουλιάζουν και το ελληνικό κράτος να αδιαφορεί, οι ιδιοκτήτες των ξενοδοχείων έχουν αναγκαστεί να ρίξουν αρκετά τις τιμές, προκειμένου να προσελκύσουν περισσότερους επισκέπτες. Χαρακτηριστικό είναι ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι ο τρίτος φθηνότερος προορισμός στην Ευρώπη, μετά τη Βουλγαρία και την Πολωνία. Το Μάιο μήνα όμως διώχναμε πελάτες από το ξενοδοχείο μας γιατί ήταν γεμάτο. Φέτος δεν έτυχε κάποια μέρα μέχρι σήμερα που να γεμίσει το ξενοδοχείο. Είναι πρώτη φορά στα 45 χρόνια που το Μάιο μήνα δεν έχουμε τουρίστες στην Αθήνα. Και ιδιαίτερα εδώ η Πλάκα, μια κατεξοχήν τουριστική περιοχή με ησυχία που ο κόσμος το προτιμάει. Οι ξενοδόχοι μιλούν ήδη για χαμένη χρονιά, αφού οι επαναληπτικές εκλογές μέσα στο καλοκαίρι βάζουν τα φόπλακα στις ελπίδες τους για αύξηση της τουριστικής κίνησης. Για αρκετούς μάλιστα, ίσως είναι και η τελευταία χρονιά στο χώρο, αφού αν συνεχιστεί η ύφεση στον κλάδο τους, σύντομα θα αναγκαστούν να βάλουν λουκέτο. Γίνονται και χειρότερα τα πράγματα και πλησιάζουμε και στις ζέστες τις μεγάλες, έτσι, και παρόλα αυτά κανένας δεν θα μπορέσει να απομακρυνθεί από την Αθήνα να πάει διακοπές, αλλά και από ό,τι φαίνεται δεν θα έρθουν και από το εξωτερικό στην Αθήνα να κάνουν διακοπές. Αξίζει βέβαια να πούμε ότι στην Αθήνα φέτος, το 2012, έτσι. Τα δύο τελευταία χρόνια δυστυχώς έχουν κλείσει 18 ξενοδοχεία στο ιστορικό κέντρο της πόλης. Βέβαια αυτό θα πούμε ότι είναι αποτέλεσμα και της γενικευμένης κρίσης που υπάρχει, αλλά και των προβλημάτων που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή το ιστορικό κέντρο της πόλης λόγω της ανασφάλειας που υπάρχει, λόγω των εγκληματικών στοιχείων που έχουν τα τελευταία 2 χρόνια εγκατασταθεί κυρίως στο κέντρο της πόλης, τοξικομανών, εκδιδόμενων γυναικών, και όλα αυτά έχουν δημιουργήσει δυστυχώς ένα πολύ αρνητικό κλίμα και έχουν αναγκάσει 18 μεσαία ξενοδοχεία να βάλουν λουκέτο αυτή τη στιγμή. Ωστόσο, μια ανασφάλεια. Ωστόσο το θετικό αυτής της όλης κρίσης, θα έλεγα, για τους πελάτες και τους καταναλωτές είναι ότι έχουν κάποια πολύ ανταγωνιστικά πακέτα σε και ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της αυτή τη στιγμή, δεκαήμερο προσφορών. Αγαπημένη μου πατρίδα, τι κάνετε κύριε Δήμαρχε? Ναι, τι κάνετε κύριε Δήμαρχε, κύριε Σκουλάκη, καλησπέρα σας. Να μας δώσετε λίγο αέρα από το νησί. Μιλάμε με τα Χανιά λοιπόν αυτή τη στιγμή, με τον κύριο Μανώλη Σκουλάκη. Για πείτε μας. Πιο δυνατά λίγο, κάτι δεν πάει καλά. Κύριε Σκουλάκη, μας ακούτε? Τώρα σας ακούω, ναι. Είμαι η Κατερίνα Μαραγκού και η Ειρήνη Βανταράκη στην Κοινωνία στο Κόκκινο. Σας καλησπερίζουμε. Θέλουμε λίγο έτσι να μας δώσετε την άβρα σας από την Κρήτη. Τι γίνεται εκεί? Εγώ λέω πως τα Χανιά είναι ο φάλος της γης. Τι περιμένετε? Συμφωνούμε. Θα σας πω καλά πράγματα. Εμείς έχουμε κάνει εδώ μια βαριά κουβέντα για τον τουρισμό μέχρι τώρα, βέβαια, να σας πούμε, για να σας βάλουμε στο κλίμα. Κοιτάξτε. Δεν είναι έτσι τόσο απογοητευτικά όσο λέγεται. Καταρχάς, το τουριστικό προϊόν. Έχουμε διακοπές στη σύνδεση, δεν σας ακούμε καθαρά. Μ' ακούτε τώρα? Ναι, μιλάτε λίγο πιο δυνατά. Ναι, απλά πρέπει να μετακινηθώ. Λοιπόν, ένα καινούριο τουριστικό προϊόν που ήταν η κουραζιέρα που ξεκίνησε πέρσι, καλά όπως και πέρσι, περίπου στα ίδια επίπεδα. Υπολογίζουμε μέχρι τέλος του έτους, μέχρι τέλος της σεζόν, να έχουμε γύρω σε 170.000 επισκέπτες. Πολύ σημαντικό το νούμερο αυτό, αλλά ξέρετε, ναι. Έχει τονώσει την αγορά των Χανίων, τα κρουαζιερόπλια. Βεβαίως, διότι κοιτάξτε, όλοι αυτοί οι επισκέπτες κατανέμονται σε κάποιους τουριστικούς περιορισμούς εκτός. Ο νομός είναι και όμορφος και ασφαλής. Ο τόπος μας είναι και ασφαλής. Ο Δήμος μας κάνει τεράστια προσπάθεια. Μάλιστα. Ωραία, να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν κοντά μας, να σας καληνυχτήσουμε κύριε Σκουλάκη. Με ένα μήνυμα αισιοδοξίας που μας έδωσε ο κύριος Σκουλάκη. Ορίστε λοιπόν, που συμβαίνουν και αισιόδοξα στον τουρισμό. Η Κρήτη, μάλλον ο νομός Χανίων της Κρήτης, γιατί δεν είναι όλη η Κρήτη σε αυτή τη συχνότητα. Με αυτά και με τα άλλα φτάσαμε και στο τέλος εκπομπής. Να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν κοντά μας. Κύριε Κουγιουμτζή, θα τα πούμε ξανά σύντομα.
Για να μας πείτε όλες αυτές τις προωθητικές και γίνονται για να τονώσετε τον κέντρο της Αθήνας. Έτσι, και εγώ να συμπληρώσω σε αυτά που είπε ο κ. Σκουλάκης, πρέπει να βλέπουμε μισογεμάτο πλέον το ποτήρι. Βέβαια. Γιατί τα συγκρίσιμα μεγέθη είναι με πέρσι που είχαμε 16,5 εκατομμύρια τουρίστες. Αν τώρα χάσουμε και ένα 10-15%. Γενικά χρειάζεται θετική σκέψη και θετική ενέργεια σε όλους τους τομείς. Δεν χάνουμε το δάσος. Όσο μπορούμε, νομίζω το έχουμε εμείς οι Έλληνες. Να σας καληνυχτήσουμε, αγαπητοί τηλεθεατές. Μείνετε συντονισμένοι στο Contra Channel. Κεντρικό δελτίο ειδήσεων με Γιάννη Παπαγιάννη και επί του πιεστηρίου με κύριο Μάκη Κουρί και κύριο Κουβαρά. Και τον κύριο Κουβαρά. Καλό σας βράδυ. Καλό σας απόγευμα.